της Αλμοπίας που έχω τη χαρά να διδάσκω. Θέλω να σας καλωσορίσουμε στο χώρο της Ξυλουλέσκης, να σας ευχηθούμε τα καλύτερα. Να πω δύο λόγια μόνο για το τμήμα, δεν θα σας κουράσω. Τα παιδιά είναι σε διαφορετικά επίπεδα εκμάθησης ο καθένας. Κάποιοι κάνουν λίγο παραπάνω καιρό, κάποιοι κάνουν λίγο λιγότερο. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε 5 σκοπούς, τους οποίους προσπαθήσαμε να κάνουμε κάποιες πρόβες, αλλά λόγω των υποχρεώσεων που έχουν τα παιδιά και εγώ ήταν λίγες, περιορισμένες, με διαφορετικά επίπεδα, όπως είπα, ο καθένας τους. Σήμερα θα προσπαθήσουμε να παίξουμε όλοι μαζί, που είναι κάτι πιο δύσκολο, μιας και η λύρα είναι ατομικό όργανο. Ελπίζω να σας αρέσει η δουλειά μας και η προσπάθεια των παιδιών σας και των παιδιών μου. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.
παρουσιάσω τα παιδιά έναν με τη σειρά που κάθονται. Ο Γιώργος Ελευθεριάδης, ο Γιώργος ο Καραπουλητίδης, ο Δημήτρης ο Μαρούτογλου, ο Θοδωρής ο Σιδηρόπουλος, του Κώστα του Σιδηρόπουλου ο γιος, ο Χρήστος ο Χρήστου. Ευχαριστούμε πολύ.